Λοιπόν, σας καλωσορίζω στο πρώτο πάνελ της δεύτερης ημέρας των εργασιών του δεύτερου Πανελλήνιου Συνεδρίου Εφοδιαστικής Αλυσίδας που διοργανώνει η ελληνική εταιρεία Logistics Βορείου Ελλάδος για το ρόλο, όπως είπε και ο κ. Τσιτσάμης, των ελληνικών λιμανιών στην ανθεκτικότητα της εφοδιαστικής αλυσίδας. Θα συζητήσουμε με τον Διευθύνοντα Σύμβουλο της ΟΛΘΑΕ, τον κύριο Γιάννη Τσάρα, τον Διευθύνοντα Σύμβουλο του Οργανισμού Λιμένος Αλεξανδρούπολης, τον κύριο Κωνσταντίνο Χατζικωνσταντίνου και τον Διευθύνοντα Σύμβουλο του Οργανισμού Λιμένος Καβάλας, τον κύριο Άγγελο Βλάχο. Παρακαλώ τους κύριους τρεις ομιλητές να έρθουν να πάρουν θέση εδώ στο πάνελ για να ξεκινήσουμε τη συζήτηση. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με εσάς τη συζήτηση, κύριε Τσάρα, δεδομένου ότι εκτός από Διευθύνων Σύμβουλος της ΟΛΘΑΕ, είστε και Αντιπρόεδρος της Ένωσης Λιμένων Ελλάδος και θα ήθελα λίγο έτσι να ξεκινήσουμε γενικά και να δούμε το κομμάτι της ανθεκτικότητας από την πλευρά, σε πρώτη φάση, του ελληνικού λιμενικού συστήματος. Και αν αυτό σήμερα έχει την ικανότητα και σε τι βαθμό μπορεί να ανταποκριθεί στις συνδυασμένες μεταφορές, που νομίζω ότι είναι το σημείο αναφοράς, η αιχμή του δώρατος θα έλεγε κανείς, όσον αφορά τις θαλάσσιες μεταφορές. Όπως θέλετε. Ανοιχτό είναι, νομίζω. Ανοιχτό δεν είναι? Καλημέρα σας και από μένα. Σας ευχαριστώ θερμά την Οργανωτική Επιτροπή και τον Πρόεδρο, τον Δημήτρη τον Τσιτσάμη, που μας προσκάλεσε σε αυτό το εξαιρετικό συνέδριο που γίνεται στη Θεσσαλονίκη, το 26ο, αν δεν κάνω λάθος, 26ο, ναι. 26ο. Όπου ακούσαμε, παρότι ήμουν στην Αθήνα χθες και δεν μπόρεσα να το παρακολουθήσω, άκουσα εξαιρετικά πράγματα και μου μετέφεραν οι συνεργάτες μου, τα οποία θα έχουμε την ευκαιρία, Δημήτρη, να τα δούμε από κοντά μαζί και να τα αξιοποιήσουμε. Λοιπόν, μεταφέρω και το χαιρετισμό του Προέδρου της ΕΛΙΜΕ, του κυρίου Καμαρινάκη, ο οποίος για προσωπικούς λόγους δεν μπόρεσε να βρεθεί κοντά μας. Κοιτάξτε, η ΕΛΙΜΕ έχει ως μέλη τα μεγάλα λιμάνια της χώρας, τα μεγάλα, τέλος πάντων, είναι ο Πειραιάς, η Θεσσαλονίκη, η Πάτρα, η Αλεξανδρούπολη, η Καβάλα, ποια ξεχνάω, το Ηράκλειο βεβαίως που είναι εδώ και ο κύριος Πρόεδρος, το Βόλο, και από εκεί πέρα έχουμε και τα μικρότερα λιμενικά ταμεία και τα λοιπά, έτσι, τα οποία προσπαθούν και αυτά να εξυγχρονιστούν. Τα λιμάνια που είναι ήδη ανώνυμες εταιρείες έχουν τη δυνατότητα, και φαίνεται αυτό, ότι παρά τον πόλεμο, τον τοπικό ή τον υπερτοπικό, τους δύο πολέμους actually, που είχαμε στην περιοχή μας, φαίνεται ότι η εφοδιαστική αλυσίδα δεν πειράχτηκε πολύ. Κατόρθωσε και διατήρησε την ακμάδα της και οπωσδήποτε εξυπηρέτησε το εμπόριο της ευρύτερης περιοχής. Άρα έδειξε ανθεκτικότητα. Έδειξε λοιπόν το resilience, την ανθεκτικότητά του. Είναι σαφές βεβαίως ότι από εδώ και κάτω θα έχουμε τέτοια πράγματα, αλλάζει το σύμπαν. Και όχι μόνο για πολέμους, αλλά οπωσδήποτε οι κλιματικές αλλαγές δημιουργούν διάφορες καταστάσεις, τις οποίες πρέπει να προλάβουμε, ώστε να διατηρήσουμε αυτή την ανθεκτικότητα στην εφοδιαστική αλυσίδα. Το μεγάλο πρόβλημα λοιπόν είναι η διασυνδεσιμότητα μεταξύ των λιμένων. Οδικός και με σιδηροδρομικά. Ακριβώς. Αυτό είναι και το μεγάλο πρόβλημα στην Ελλάδα. Τελευταία γίνονται πολλές εργασίες Ένωσης Αλεξανδρούπολης με τους διαδρόμους, τους κάθετους διαδρόμους. Η Θεσσαλονίκη, θα σας πω μετά για τη Θεσσαλονίκη, έχουμε κάποια προβλήματα ακόμη, αλλά θα τα ξεπεράσουμε νομίζω. Θα περάσουμε σε πιο ειδικά θέματα. Βεβαίως, ναι. Οπότε, το πρώτο λοιπόν για να μπορέσουμε να είμαστε τα λιμάνια ως κόμβοι, να διατηρήσουν την ανθεκτικότητα και της εφοδιαστικής αλυσίδας, θα πρέπει πρώτον να συνεχίσουν να επενδύουν στο μέτρο του δυνατού σε νέες και σύγχρονες υποδομές και να συντηρούν τις παλαιές και τα μηχανήματά τους, να διασυνδεθούν όλα μαζί οδικός και σιδηροδρομικός
Και βεβαίως να αξιοποιήσουμε πλήρως την ψηφιακή διαφοροποίηση, μετάβαση, έτσι ώστε να υποβοηθήσουμε επίσης την διαλειτουργικότητα μεταξύ λιμένων, μεταξύ τελωνίων και μεταξύ ξένων χωρών. Είτε Σέγγεν είτε non-Σέγγεν τώρα, έτσι ώστε να προχωρήσουμε καλά. Νομίζω ότι το τελευταίο διάστημα φαίνεται ότι προχωρούμε προς αυτή την κατεύθυνση σωστά και άρα θεωρώ ότι έχουμε τη δυνατότητα να διατηρήσουμε την ανθεκτικότητα και της εφοδιαστικής αλυσίδας στην ευρύτερη περιοχή. Μάλιστα. Να έρθω σε εσάς, κύριε Χατζικοσταντίνο. Τα έργα υποδομής είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο όσον αφορά την λειτουργία κάθε λιμανιού και ειδικότερα στην Αλεξανδρούπολη, που έχει αναβαθμιστεί ο ρόλος της τα τελευταία χρόνια από την έναρξη του πολέμου στην Ουκρανία και τα τελευταία χρόνια προς τα εδώ. Έχουμε μια σειρά από έργα υποδομής τα οποία υλοποιούνται και ουσιαστικά έχουν αλλάξει το προφίλ του λιμανιού στην κατεύθυνση, θα έλεγα, ενός πρωταγωνιστικού ρόλου στην περιοχή. Κάτι που δεν ίσχυε παλαιότερα. Θα θέλαμε λίγο να μας πείτε, καταρχήν, ποια είναι αυτά τα έργα υποδομής τα οποία βρίσκονται σε εξέλιξη και υλοποιούνται αυτή την περίοδο. Καταρχήν, να ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Είναι πάντα χαρά μου να μιλώ με τους ανθρώπους της αγοράς και ειδικά της εφοδιαστικής αλυσίδας. Είναι οι άμεσοι συνεργάτες μας και οι άνθρωποι οι οποίοι, ειδικά για το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης, έχουν πρωτεύοντα ρόλο στην ανάπτυξή του. Η αλήθεια είναι ότι έργα υποδομής, κακά τα ψέματα, με αρχή την κατασκευή της Εγνατίας Οδού, γινόταν εδώ και δεκαετίες. Τι άλλαξε? Άλλαξε η γεωγραφία στη γειτονιά μας, η γεωπολιτική ταυτότητα της γειτονιάς μας. Και αυτό με έναν ανορθόδοξο, κατά την αντίληψή μου, τρόπο, ανέδειξε το κομβικό σημείο στο οποίο βρίσκεται η Αλεξανδρούπολη και το λιμάνι της. Έβαλε πλέον στο διεθνή εμπορικό χάρτη το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης, αυτό που συνηθίζω να λέω σε συνομιλητές μου, το λόγο για τον οποίο κατασκευάστηκε, γιατί ιστορικά πρώτα φτιάχτηκε το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης και μετά η πόλη. Λοιπόν, ξαναβρήθηκε το βάθος, το εμπορικό βάθος, ή μάλλον ξαναβρίσκει, για να είμαι πιο ακριβής, και αναδεικνύεται ο ρόλος της. Έτσι, επ' ευκαιρία αυτής της ανακατανομής που συμβαίνει στη γειτονιά μας, ξεκινήσαμε τις συνδυασμένες μεταφορές με τις υπάρχουσες υποδομές, αξιοποιώντας αυτά που ήδη είχαν κατασκευαστεί τα προηγούμενα χρόνια και ξαφνικά συνειδητοποίησαν οι χρήστες του λιμανιού, είτε είναι, για να είμαι ειλικρινής, για στρατιωτικές χρήσεις, είτε για εμπορικές, ότι τελικά είναι μια πολύ δελεαστική περίπτωση η Αλεξανδρούπολη και προσφέρει και από άποψη κόστους και από άποψη χρόνου κάποιες ευκαιρίες. Εκεί λοιπόν, όταν με απόφαση της κυβέρνησης και προσωπικά του Πρωθυπουργού του Κυριάκου του Μητσοτάκη ματαιώθηκε ο διαγωνισμός της ιδιωτικοποίησης του λιμένα της Αλεξανδρούπολης, μας εδόθηκε σαν διοίκηση η συγκεκριμένη εντολή να προτάξουμε έργα τα οποία θα αναδείξουν το ρόλο του λιμένα και θα σμπρώξουν την ανάπτυξη στην περιοχή. Τέτοια έργα ήταν ήδη σε εξέλιξη η Ανατολική Περιφερειακή Οδός της Αλεξανδρούπολης, η οποία σε περίπου ένα χρόνο από σήμερα θα έχει ολοκληρωθεί. Ένα έργο 36 εκατομμυρίων 3 και πλέον χιλιόμετρων που παρακάμπτει όλο τον αστικό ιστό. Εντάξαμε την προέκταση της Ανατολικής Περιφερειακής εντός του λιμένα άλλα 2 χιλιόμετρα, το οποίο συνδέει πια το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης με την Εγνατία Οδό, με προδιαγραφές τέτοιες που να μην παρακολύεται η λειτουργία της πόλης και να μπορούν να διακινούνται ακόμα και ειδικά φορτία χωρίς κανένα πρόβλημα. Και από εκεί και πέρα έγινε συντήρηση βαθών, η οποία ολοκληρώθηκε προ 15 ούτως ώστε στην κυρίως εμπορική λιμενολεκάνη να έχουμε πλέον 12 μέτρα βάθος και στο διάβλο προσέγγισης στο 10,5 μέτρα. Αυτά τα έργα από μόνα τους, σε συνδυασμό με την προγραμματιζόμενη αναβάθμιση της
σιδηροδρομική σύνδεση Αλεξανδρούπολη-Ελληνοβουλγαρικά σύνορα, η οποία επιτέλους το καλοκαίρι εξασφαλίστηκε και με την βοήθεια, οφείλω να το πούμε δημόσια, του Επιτρόπου μας, του κ. Τζιτζικώστα, η χρηματοδότηση, ούτως ώστε αυτά τα 178 χιλιόμετρα σιδηροδρομικής γραμμής να ηλεκτροδοτηθούν και να αναβαθμιστούν με σύγχρονα συστήματα τηλεδιοίκησης, με προοπτική βεβαίως να γίνουν σε βάθος χρόνου και διπλή σιδηροδρομική γραμμή, δίνουν καινούργιες προοπτικές στην περιοχή και δίνουν καινούργιες ευκαιρίες στην εφοδιαστική αλυσίδα. Παράλληλα, ο λιμένας από μόνος του, έχοντας περάσει πλέον σε μια εποχή κερδοφορίας, επενδύει και αναδεικνύει τις υποδομές του με τις δικές του δυνάμεις, ούτως ώστε να βελτιώσουμε τις παρεχόμενες υπηρεσίες, κυρίως στο εμπορικό λιμάνι. Και αυτό είναι ένα έργο που τελειώνει στο πρώτο τρίμηνο του 2026. Δεν θα σας ρωτήσω για το Master Plan, θα σας πω στο δεύτερο κύκλο των ερωτήσεων, που νομίζω κάπου το 2026, λέει πληροφόρηση η δικιά μου, αναμένεται να εκπονηθεί. Θα προχωρήσω στον κύριο Βλάχο. Λοιπόν, ακούσαμε και για το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης τι υλοποιείται αυτή την περίοδο, κύριε Βλάχο. Θέλω λίγο να ακούσω και από τη δικιά σας την πλευρά για το λιμάνι της Καβάλας. Τι γίνεται, υπάρχει μια μάλλον διαγωνιστική διαδικασία, η οποία είναι σε εξέλιξη για το κεντρικό λιμάνι αυτή την περίοδο. Έχει γίνει μια υποπαραχώρηση για 40 χρόνια στο δεύτερο λιμάνι και οι παρεμβάσεις αυτές πώς μετουσιώνονται, πώς κωδικοποιούνται και σε ποιους τομείς εστιάζουν. Θέλω να μας πείτε. Καλημέρα και από μένα. Θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα για την πρόσκληση και την τιμή που μου γίνεται και την Οργανωτική Επιτροπή αυτού του συνεδρίου και τον κύριο Τσάν προσωπικά. Να εκφράσω και τη χαρά μου όμως, γιατί βρίσκομαι σε ένα συνέδριο που βρίσκεται ακριβώς στον περίβολο ενός λιμανιού που θύτευσα για 6,5 χρόνια στη διοίκηση. Και το λέω αυτό για να τονίσω ότι εμείς οι τρεις που βρισκόμαστε σήμερα εδώ, νομίζω ότι εξορισμού, και το έχουμε και συζητήσει μεταξύ μας, λειτουργούμε στην προοπτική της συνέργειας και όχι της ανταγωνιστικότητας. Είμαστε σε έναν ενιαίο άξονα και υπ' αυτή την έννοια είμαστε τρεις κρίκοι σε μία λυσίδα στη λιμενική βιομηχανία, κατά αντιστοιχεία με την ανάγκη συνέργειας και ομαλής, αν θέλετε, επαφής των κρίκων και στην εφοδιαστική λυσίδα, το οποίο είναι ένα πάγιο ζήτημα. Έρχομαι αμέσως ευθύς στο ερώτημά σας. Το λιμάνι της Καβάλας δεν συνίσταται σε μία μόνο εγκατάσταση. Στην πραγματικότητα, ο οργανισμός Λιμένος είχε στο παρελθόν 4 διακριτές εγκαταστάσεις, πλέον έχει 3. Η μία είναι γνωστό, έχει τελήσει ένα καθεστώς υποπαραχώρησης, η μοναδική του είδους της που έχει ολοκληρωθεί στην Ελλάδα, και σας διαβεβαιώνω με ιδιαίτερα προβλήματα. Με επιτυχία, αλλά επειδή αποτελούσε μια διακριτή και ξεχωριστή προοπτική στις υφιστάμενες αντίστοιχες που είχε η ελληνική πολιτεία κάνει, είχε ας πούμε επιπρόσθετες δυσκολίες. Ολοκληρώθηκε με επιτυχία, επομένως έχουμε ένα εμπορικό λιμάνι ξεχωριστό, το οποίο τραβάει το δικό του δρόμο. Από τα τρία που μας παραμένουν στα χέρια μας, ένα μικρό λιμάνι, η Νέα Πέραμος, είναι ένας ακόμα χώρος στον οποίο στοχεύουμε να αναβαθμίσουμε και να εμπλουτίσουμε την εμπορική του δραστηριότητα που ως τώρα ήταν ισχνότερη. Στο κεντρικό λιμάνι, για το οποίο ήδη αναφερθήκατε, είναι σε διαδικασία εκκρεμότητας μια υποπαραχώρηση που έχει προκηρυχθεί από το μέτοχό μας, τέος τα υπέδνην υπερταμείο, την ΕΣΥΠ, με αντικείμενο την ανάπτυξη δραστηριότητας κρουαζιέρας τα επόμενα 30 ή 40 χρόνια. Η διαδικασία είναι σε εξέλιξη και με βάση τις υφιστάμενες πληροφορίες που έχουμε, μέχρι το καλοκαίρι θεωρούμε πως θα έχουμε και τελικό ανάδοχο, χωρίς να μπορώ να σας δώσω κάτι παραπάνω αυτή τη στιγμή. Η προοπτική για το συγκεκριμένο σημείο είναι να μπορεί ένα στοχευμένο segment, όπως είναι το κομμάτι αυτό της κρουαζιέρας, εστιασμένα να προσθέσει στη συνολική δραστηριότητα, όχι πια όμως της εταιρείας του λιμανιού υπό δημόσιο έλεγχο, αλλά τη συνολική παρουσία σε επίπεδο περιφέρειας και ενδοχώρας. Άρα μας λέτε, κύριε Βλάχο, ότι από το καλοκαίρι και μετά το λιμάνι της Καβάλας θα δέχεται περισσότερα κρουαζιερόπλια. Σας λέω, καλώς εχών των πραγμάτων. Σας λέω ότι όχι. Αυτό θα πάρει σίγουρα κάποια χρόνια. Η δραστηριότητα κρουαζιέρας είναι μια μακροπρόθεσμη δραστηριότητα που απαιτεί σχεδιασμό κάποιων ετών. Ενδεικτικά σας λέω ότι πριν από 6 χρόνια η Καβάλα είχε 5 κρουαζιερόπλια, σήμερα έχει 48. Ελπίζουμε του χρόνου ακόμα περισσότερα, δουλεύουμε πολύ σε αυτήν την κατεύθυνση. Θέλω όμως να κάνω ένα σχόλιο
ίσως λίγο προκλητικό και να ανάψω λίγο και τη συζήτηση με βάση την αρχική αφετηρία που θέσατε στο συνάδελφο κύριο Τσάρα για το γεωπολιτικό κομμάτι. Νομίζω ότι με ειλικρίνεια αυτό που πρέπει να μας απασχολήσει σήμερα δεν είναι το πρόδειλο γεγονός ότι τα λιμάνια στον άξονα της Εγνατίας έχουν το ισχυρό αποτύπωμα το γεωπολιτικό, αλλά το πώς το υφιστάμενο μπορεί και πρέπει να αναπτυχθεί. Η αίσθησή μας, λίγο πολύ του καθενός, και δεν ξέρω αν διερμηνεύω και των συναδέλφων την εκτίμηση, είναι ότι σίγουρα μπορούμε να προχωρήσουμε ακόμα περισσότερο. Αυτό που πρέπει να δούμε είναι ποια είναι τα συγκεκριμένα σημεία. Κύριος Σάρας είπε μια λέξη κλειδί. Η διασυνδεσιμότητα. Εγώ θα πω επίσης και η προσβασιμότητα και θα εξηγήσω τι εννοώ. Μου κάνετε πάσα πάντως για την επόμενη ερώτηση στον κύριο Τσάρα. Κύριε Χαίρομαι αν συμβάλλω σε αυτό, γιατί νομίζω πως πρέπει να ακουμπήσουμε τα δάχτυλα πάνω στα σημάδια και να δούμε τα πραγματικά ζητήματα, πώς πρέπει να κινηθούμε και ποιες πρέπει να είναι οι προοπτικές στο επόμενο διάστημα. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, μετά λοιπόν την τοποθέτηση του κυρίου Βλάχου, κύριε Τσάρα, συνεχίζω την κουβέντα και έρχομαι στα του λιμανιού της Θεσσαλονίκης στο πλαίσιο της διασυνδεσιμότητας που είπε ο κύριος Βλάχος. Καταρχήν, εδώ στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης αυτή τη στιγμή έχουμε τον έκτο προβλήτα, την επέκταση του έκτου προβλήτα, το μεγαλύτερο έργο το οποίο συντελείται όμως πολλοί παράγοντες της λιμενικής πολιτικής επισημαίνουν την ανάγκη της διασυνδεσιμότητας, της συνδεσιμότητας μεταξύ του λιμανιού με το σιδηρόδρομο και την Εγνατία οδό. Εδώ σήμερα πού βρισκόμαστε σε αυτό το κομμάτι? Εντάξει, με τον έκτο προβλήτα, όλα βαίνουν καλώς, ξεκίνησε η υλοποίηση του έργου. Όσον αφορά τα υπόλοιπα τμήματα. Θα μου άμεσα θα απαντήσω, αλλά θα μου επιτρέψετε ένα δευτερόλεπτο πριν να θυμίσω ότι το 1994-5, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς, ίσως και λίγο αργότερα, με πρωτοβουλία του Συνδέσμου Βιομηχανιών Βορείου Ελλάδος, εκπονήθηκε μία μελέτη αναπτυξιακή για όλη τη Βόρειο Ελλάδα. Τότε ακόμη η Εγνατία οδός ήταν υποκατασκευή σε ορισμένα μέρη, τμήματά της. Η μελέτη λοιπόν προέβλεπε ότι θα έπρεπε να γίνει, και μάλιστα την παρέδωσα, ήμουν και εγώ στην Τριμελή Επιτροπή που παραδώσαμε στον τότε Πρωθυπουργό της χώρας, με τον κύριο Ευθυμιάδη μαζί ως πρόεδρο του Συνδέσμου Βιομηχάνων. Λοιπόν, προέβλεπε ότι η Εγνατία οδός, επειδή αναφέρθηκε και ο κύριος Βλάχος πιο μπροστά, η Εγνατία οδός θα έπρεπε να γίνει τριπλή Εγνατία. Δηλαδή, οδική, σιδηροδρομική και τηλεπικοινωνιακή από τότε. Ακόμη οπτικές ίνες δεν υπήρχαν, αλλά υπήρχαν τρόποι να διασυνδέσουμε από την Ιγουμενίτσα μέχρι την Αλεξανδρούπολη από τότε και σιδηροδρομικά και τηλεπικοινωνιακά. Πάντως οδική έγινε. Αυτό έγιναν, πέρασαν τόσα χρόνια και ακόμη οι οδικοί, κάποιοι κάθετοι άξονες έχουν πρόβλημα. Λοιπόν, το οποίο είναι απαράδεκτο. Οι από πάνω χώρες μας προχώρησαν πολύ γρηγορότερα από εμάς και χρησιμοποίησαν ευρωπαϊκά κονδύλια πολύ καλύτερα από εμάς κατά τη διάρκεια των χρόνων. Δεν λέω τα τελευταία χρόνια, γίνεται μια υπερπροσπάθεια και εδώ να προλάβουμε όλα αυτά. Έγιναν παράλληλη Εγνατία σχεδόν, που ξεκινάει από το Δυράχιο και πάει προς τα πέρα. Δεν θα γινόταν εάν ήμασταν πολύ καλύτεροι εμείς και είχαμε προλάβει να κάνουμε πολλά πράγματα. Ή θα αργούσε να γίνει. Εν πάση περιπτώσει, έρχομαι τώρα στη Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, το λιμάνι της Θεσσαλονίκης έχει και έξοδο σιδηροδρομική που τη συνδέει με τα δίκτυα, όμως αυτή η ρημάδα, η έξοδος, περνάει μέσα από το κέντρο της πόλης, δηλαδή απέναντι από το ξενοδοχείο ΜΕΤ, η σιδηροδρομική γραμμή. Αυτό σημαίνει ότι όταν ξεκινά ένα block train, ας πούμε, να φύγει, κόβεται η Θεσσαλονίκη στη μέση. Πάγιο αίτημα, λοιπόν, εδώ και πάρα πολλά χρόνια, όπως και ο έκτος προβλήτας, 25-30 χρόνια, ήταν να ενωθεί το δυτικό κομμάτι του λιμένους με το κεντρικό σιδηροδρομικό δίκτυο, οπότε θα ήταν πολύ πιο εύκολα να αποφεύγουμε αυτό το πρόβλημα που δημιουργούμε και στην πόλη, αλλά και πολύ πιο εύκολα να φεύγουν κυρίως τα containers που είναι στο δυτικό άκρο της πόλης, του λιμένους, προς το κεντρικό σιδηροδρομικό δίκτυο. Επιτέλους, πριν από μερικές μέρες, με τον Διευθύνοντα Σύμβουλο της πρώην Εργοσέ, τώρα έχουν ενοποιηθεί στους σιδηροδρόμους, δεν θυμάμαι τον τίτλο τον καινούριο, έχει γίνει ένας φορέας πάντως. Ακριβώς ένας φορέας.
μου δόθηκαν και οι μελέτες και φαίνεται ότι τον Απρίλιο θα έχουμε ανάδοχο για την κατασκευή μιας υπέργειας σύνδεσης, δηλαδή σαν γέφυρα, που θα ξεκινάει από την άκρη του έκτου προβλήτα και υπεργείως θα περνάει πάνω από 2 οδικούς άξονες και θα καταλήγει περίπου στο κτέλ της Θεσσαλονίκης, όπου θα βρίσκει την κεντρική σιδηροδρομική γραμμή. Συγγνώμη κύριε Τσάρα, θα είναι στη θέση της κομμένης λεγόμενης γέφυρας αυτό ή θα είναι σε διαφορετικό σημείο? Περίπου δίπλα. Περίπου δίπλα και βεβαίως μετά θα έρχεται ανατολικότερα λίγο. Ακριβώς έτσι. Λοιπόν, η γέφυρα αυτή θα έχει τη δυνατότητα να σηκώσει 2 γραμμές. Τώρα βέβαια λόγω έλλειψης χρημάτων θα στρωθεί η μία γραμμή, αλλά εάν υπάρχουν οι δυνατότητες στατικές, δυναμικές κτλ. Συγγνώμη, να μπει και δεύτερη γραμμή, λίγο αργότερα μπορούμε να τη στρώσουμε τη γραμμή πολύ πιο εύκολα, εφόσον υπάρχει η δυνατότητα, η γέφυρα κτλ. Άρα λοιπόν είμαστε σε αυτό το σημείο. Είναι ένα έργο το οποίο κινείται μαζί με τον προαστιακό της δυτικής πλευράς που γίνεται. Πιστεύουμε και αυτό ταυτόχρονα με την ολοκλήρωση του έκτου προβλήτα, δηλαδή περίπου σε 36 με 40 μήνες, θα έχει ολοκληρωθεί, θα είναι προς ολοκλήρωση, θα βαίνει προς ολοκλήρωση. Έτσι λοιπόν επίσης ένα μεγάλο έργο το οποίο ζητούσαμε εδώ και 30 χρόνια, σας λέω, από την προηγούμενη θητεία μου στο λιμάνι, φαίνεται ότι και αυτό θα ολοκληρωθεί. Η οδική τώρα σύνδεση. Η οδική σύνδεση είναι ένα άλλο θέμα. Έχει γίνει το μισό κομμάτι του έργου και παραμένει μία γέφυρα να ενωθεί με τον κόμβο του Καλοχωρίου, πάλι από την ίδια έξοδο, τη δική πλευρά. Λοιπόν, αυτό το είχε αναλάβει η Εγνατία Οδός ΑΕ να το φτιάξει. Και είχε εργολαβία με κατασκευαστή τον Άκτορα. Εξαιτίας του γεγονότος ότι καθυστέρησαν πάρα πολύ οι απαλωτριώσεις εκ μέρους της κυβέρνησης, της Εγνατίας, δεν ξέρω ποιος, έληξε η εργολαβία της Άκτορος, της εταιρείας του Άκτορα. Κατά συνέπεια, έχουμε τώρα το εξής πρόβλημα. Μέχρι το τέλος της χρονιάς, ενδεχομένως η Εγνατία, από ό,τι ακούω και μαθαίνουμε όλοι, να δώσει τη συντήρηση της Εγνατίας Οδού σε ιδιώτη, στην Τέρνα, έτσι. Και από εκεί και πέρα δεν ξέρουμε τι θα γίνει με την Εγνατία Οδό ΑΕ, δηλαδή τους μηχανικούς της και όλους αυτούς οι οποίοι βοήθησαν πραγματικά. Τελειώνουν όλοι αυτοί, θα γυρίσουν υποθέτω όλα τα έργα στην ΕΙΔΕ, δηλαδή στην Ειδική Υπηρεσία Δημοσίων Έργων. Άρα λοιπόν πρέπει τώρα ο κύριος του έργου από Εγνατία Οδός ΑΕ να πάει στην ΕΙΔΕ. Είναι αυτή η μετάβαση στο νέο καθεστώς. Ακριβώς. Και είναι μια πρόσθετη δυσκολία, δεδομένου ότι είναι λιγότερο από 2-3 χιλιόμετρα να κλείσει αυτή η γέφυρα και θα έχουμε μια καινούργια εργολαβία, αλλά δεν ξέρουμε ποιος θα είναι ο κύριος του έργου. Και είμαστε εκεί που πολεμάμε να βρούμε άκρη τώρα με το Υπουργείο Δημοσίων Έργων. Χωρίς να υπάρχει συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα. Ακόμη όχι. Μάλιστα. Και σας ευχαριστώ γι' αυτό. Τώρα, να έρθω σε εσάς κύριε Χατζικοσταντίνου. Περιέγραψε ο κύριος Τσάρας αυτή την λειτουργία του λεγόμενου, όταν το επέκτηνα, το πήγαινα στο κομμάτι της καινοτομίας τριπλού έλικα, αλλά στο κομμάτι των οδικών έργων, των μεταφορών, δηλαδή στη σιδηροδρομική, οδική και εμπορευματική σύνδεση. Το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης, στο master plan, το οποίο, όπως είπα και προηγουμένως, αναμένεται να εκπονηθεί το 2026, έχει εντάξει αυτά τα στοιχεία και πώς αποτυπώνονται αυτά? Βεβαίως τα έχει εντάξει. Ήδη πρέπει να τονίσω ότι, όπως είπα και στην προηγούμενη τοποθέτησή μου, στο λιμάνι της Αλεξανδρούπολης έχουμε συνδυασμένες μεταφορές, δηλαδή έχουμε διακίνηση φορτίων από και προς το σιδηρόδρομο και μάλιστα τα τελευταία 5 χρόνια μπορώ να σας πω ότι 180 και πλέον σειρμοί έχουν έρθει ή έχουν φύγει από το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης με προορισμό ολόκληρη την Ευρώπη, από την Ισπανία και τη Γαλλία μέχρι το Ταλίν της Εσθονίας και την Πολωνία. Άρα οι συνδυασμένες μεταφορές είναι λειτουργικές. Κυρίως στο καινούριο εμπορικό προβλήτα, το ΣΕΜΠΟ. Στο master plan το οποίο εκπονείται και το οποίο στις αρχές του έτους θα κατατεθεί, δηλαδή έχει σχεδόν ολοκληρωθεί από πλευράς μελέτης και θα κατατεθεί στην ΕΣΑΛ, στο Υπουργείο Ναυτιλίας, για μια πρώτη γνωμοδότηση. Προβλέπεται ακόμα μεγαλύτερα έργα με την έννοια της κατασκευής
και μάλιστα σε 2 φάσεις του πολυχρηστικού σταθμού ενός καινούργιου τέρμιναλ, το οποίο στην πρώτη του φάση έχει προβλήτα 600 μέτρων και στη δεύτερη φάση ακόμα 540 μέτρα. Και μάλιστα προβλέπει και εκεί τριπλή σιδηροδρομική γραμμή, η οποία σε μήκος ανάπτυξη ο κάθε στίχος θα είναι 750 μέτρων. Οι συγκοινωνιολόγοι μου λένε ότι θα είναι το απόλυτο από άποψη λειτουργικότητας σιδηροδρομικού τέρμιναλ, ούτως ώστε να μπορούν να διαμορφώνουν τους σειρμούς κατά τον καλύτερο τρόπο. Εκτός αυτού όμως, στο λιμένα της Αλεξανδρούπολης κάναμε μία πρόταση στο Υπουργείο και στον ΟΣΕ να εντάξουν μέσα στο έργο της ηλεκτροκίνησης του σιδηροδρόμου Αλεξανδρούπολη-Ελληνοβουλγαρικά σύνορα και έναν μικρό κλάδο 800 μέτρων, ο οποίος θα ενώσει το αεροδρόμιο της Αλεξανδρούπολης, το οποίο οφείλω να τονίσω ότι είναι σε μια απόσταση λιγότερο από 3,5 χιλιόμετρα από το λιμάνι. Θα ενώσει λοιπόν σιδηροδρομικά το αεροδρόμιο με το λιμάνι, δημιουργώντας ένα cargo terminal μέσα στο αεροδρόμιο. Αυτό, καταλαβαίνετε, με την ολοκλήρωσή του θα είναι το απόλυτο στο θέμα των συνδυασμένων μεταφορών. Πότε εκτιμάτε ότι θα το δούμε να γίνεται πράξη αυτό? Ο προγραμματισμός είναι η ηλεκτροκίνηση που σας έλεγα πριν να έχει ολοκληρωθεί μέχρι το 2030. Πέραν αυτού όμως και μέσα στο λιμάνι, στη χερσαία ζώνη και στις εκτάσεις στις οποίες πρόσφατα ολοκληρώθηκαν οι απολωτριώσεις, σχεδιάζουμε ειδικά λιμενικά οικοδομικά τετράγωνα για logistics, τα οποία θα έχουν ειδικούς όρους δόμησης, προκειμένου να εξυπηρετήσουν όλη την εφοδιαστική αλυσίδα και για φορτία, για ξηρά φορτία και για ευαίσθητα φορτία, καθώς βέβαια και προβλέπουμε και χώρο εγκατάστασης σιλός. Πρέπει να πω ότι εδώ και 1 χρόνο τα τσιμέντα Τιτάν έχουν στα τσιμέντα Τιτάν έχει παραχωρηθεί ένας συγκεκριμένος χώρος, όπου στα επόμενα 2 χρόνια θα κατασκευαστεί ένα τέρμιναλ τσιμέντου, το οποίο είναι κάτι σε εξέλιξη. Είναι τώρα κατατίθενται τα περιβαλλοντολογικά του. Άρα βλέπετε ότι σε όλες τις μορφές και για όλα των ειδών τα φορτία έχει γίνει πρόβλεψη, ούτως ώστε το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης να λειτουργήσει πραγματικά σαν ένας εμπορικός κόμβος στον άξονα βορρά-νότου. Μάλιστα. Αρκετές επενδύσεις και αρκετές ειδήσεις μας δώσατε. Τώρα, κύριε Βλάχο, αυτή η υπερδραστηριότητα η οποία αποτυπώνεται και μας περιέγραψε ο Διευθύνων Σύμβουλος του Οργανισμού Λιμένου της Αλεξανδρούπολης καταγράφεται και στο λιμάνι της Καβάλας. Για να επιστρέψω το ερώτημα το οποίο θέσατε προηγουμένως για την ανάγκη διαμεταφορικότητας, διασύνδεσης, για την ανάγκη συνδυασμένων μεταφορών, όσον αφορά όμως το λιμάνι της Καβάλας. Το λιμάνι της Καβάλας βρίσκεται γεωγραφικά πρακτικά στο ενδιάμεσο μεταξύ Ανατολής και Δύσης των λιμανιών που διευθύνουν οι 2 συνάδελφοι. Η δική μας προσπάθεια είναι να λειτουργήσουμε, όπως είπα προηγουμένως, συμπληρωματικά. Τα περιθώρια είναι τεράστια. Αυτό σημαίνει όμως ότι πρέπει να προβούμε τόσο οι διοικήσεις, όσο, αν θέλετε, και σε ένα επίπεδο στήριξης από την πολιτεία, αλλά και σε επίπεδο στήριξης από ευρωπαϊκούς πόρους. Θα είναι εδώ λίγο αργότερο ο κύριος Επίτροπος, από τον οποίο όλα τα ελληνικά λιμάνια προσβλέπουμε πολλά, πρέπει να σας πω. Θα δοκιμάσω να κωδικοποιήσω σε 3 επίπεδα τα στοιχεία που προσδιορίζουν τις προσδοκίες, τις δυνητικές του λιμανιού της Καβάλας στο μέλλον, των λιμανιών της Καβάλας. Δεδομένου ότι είμαστε πολυχρηστικά λιμάνια και δεν εξαντλούμε τη δυναμική μας στην εφοδιαστική αλυσίδα, αλλά έχουμε ένα μεγάλο κομμάτι που αφορά και το κομμάτι τουριστικές μεταφορές και μαρίνες, ακτοπλοία κλπ. Στο εφοδιαστικό, λοιπόν. Ένα μεγάλο ζήτημα είναι η διασυνδεσιμότητα. Ένα τεράστιο θέμα υποτιμημένο, πιστεύω ακόμα και σε αυτή την αίθουσα και σε ειδικούς, είναι η προσβασιμότητα. Αν στόχος μας δεν είναι μόνο η εξάντληση της εσωτερικής σχετικά περιορισμένης γεωγραφικά και οικονομικά αγοράς,
Η διεύρυνση στα Βαλκάνια απαιτεί το άνοιγμα συνοριακών σημείων διέλευσης, τα οποία σήμερα είναι κλειστά. Από το εμπορικό λιμάνι Φίλιππος Β μέχρι το Κάρτζαλι στη Νότια Βουλγαρία μεσολαβούν 169 χιλιόμετρα. Η συνοριακή διέλευση όμως στο σημείο του στην Νυμφαία είναι κλειστό για νταλίκες και φορτηγά. Πρακτικά αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχει καμία ελπίδα, εάν δεν γίνουν συγκεκριμένες ενέργειες, να πάμε στο επόμενο βήμα, και εγώ δεν μιλάω ούτε καν για τρένα, μιλάω για συγκεκριμένα θεσμικές πρωτοβουλίες. Παρεμβάσεις από την πλευρά της πολιτείας. Παρεμβάσεις, ναι, το λέω ευθέως. Προκειμένου να διερευνηθεί η δυνατότητα να καταστεί ένα λιμάνι όπως ο Φίλιππος ή Νέα Πέραμος, ανταγωνιστικό, αν θέλετε συμπληρωματικά προς Θεσσαλονίκη και την Αλεξανδρούπολη. Ενδεικτικά θα σας πω ότι τα 169 χιλιόμετρα για μία νταλίκα που θέλει να φέρει ένα φορτίο στο Φίλιππος Β, εάν πάει μέσω Ρούσα Αλεξανδρούπολης, είναι 510. Άρα λοιπόν τεχνικά αντιλαμβάνεστε ότι αυτό είναι απολύτως οικονομικά μη βιώσιμο και ασύμφορο. Αν θέλουμε λοιπόν να είμαστε συγκεκριμένοι, ένα πρώτο ζήτημα που εγώ θέτω είναι συγκεκριμένες πρωτοβουλίες, που πολλές φορές δεν έχουν μπει στο τραπέζι και, συγχωρήστε με, δεν είναι δικιά μας δουλειά ως διευθύνοντες των λιμανιών, αλλά δική μας ίσως υποχρέωση είναι να τα αναδείξουμε προς την πολιτεία, προκειμένου να επιληφθεί σύμφωνα με τις προτεραιότητές της. Να υπάρχει αυτή η συνεργασία με την πολιτεία. 1000% υπάρχει και... Όχι στη θεωρία, στην πράξη. Το περιμένουμε. Εμείς οφείλουμε να τα δείχνουμε, γιατί πολλές φορές, ξέρετε, και εμείς, χαμένοι στην καθημερινότητα, δεν έχουμε τη δυνατότητα να δείχνουμε τα μεγάλα στο μάκρο επίπεδο. Το δεύτερο κομμάτι, θα είμαι πολύ σύντομος, είναι το θεσμικό. Οι συνάδελφοι αναφέρθηκαν προηγουμένως σε Σιλό, για παράδειγμα. Ξέρετε πόσο επίπονο, γραφειοκρατικά, χρονοβόρο είναι, και δεν είναι μόνο θέμα οικονομικό, το αδειοδοτικό κομμάτι να προχωρήσει κανείς σε εγκαταστάσεις τέτοιες. Να ένα σημείο το οποίο επίσης δεν είναι πολύ γνωστό στον κόσμο. Δεν είναι τα πάντα ζητήματα χρηματοδότησης. Προφανώς η χρηματοδότηση είναι το πρώτιστο. Θα σας έλεγα δεν είναι ίσως το κύριο πολλές φορές. Οι χρονοβόρες διαδικασίες που απαιτούνται για λιμάνια υπό δημόσιο έλεγχο, αλλά φοβάμαι και υπό ιδιωτική πρωτοβουλία, είναι τέτοιες που μας καθιστούν πολλές φορές μη ανταγωνιστικούς. Ενδεικτικά θα αναφέρω ότι τα λιμάνια στον άξονα της Αδριατικής, το Κόπερ Κυριαίκα, είχα μια συζήτηση με τους συναδέλφους προηγουμένως, έχουν γίνει εξαιρετικά ανταγωνιστικά, έχουν παγιωθεί σε βάρος των ελληνικών λιμανιών την προηγούμενη 20ετία και εμείς πρέπει να κερδίσουμε το χαμένο έδαφος. Το ίδιο και στα ανατολικά, από τη Βάρνα και στην Κωνσταντζα. Αυτό σημαίνει άμεσες πρωτοβουλίες με συνέργεια όλων, συμπληρωματικές ενέργειες, στήριξη της πολιτείας, ευρωπαϊκούς πόρους. Και αντιμετώπιση της γραφειοκρατίας που μας είπατε, κύριε Βλάχο. Για μας είναι νομίζω αυτό το πρόβλημα είναι οριζόντιο για οποιονδήποτε θέλει να κάνει τέτοιου είδους επενδύσεις. Μιλάω για λιμενικές υποδομές και συναντά συχνά τέτοιου είδους εμπόδια. Δηλαδή υπάρχει πρόθεση, υπάρχει βούληση. Αλλά εν της πράγμαση και εκ του αποτελέσματος, για να μιλήσουμε πρακτικά, αυτό δεν μπορεί να γίνει σύμφωνα με ένα χρονοδιάγραμμα, όπως έχει προσδιορίσει ο κάθε διευθύνων σύμβουλος του κάθε λιμανιού που συζητάμε σήμερα. Να πω και ένα τελευταίο και ολοκληρώνω. Ναι, παρακαλώ. Και το τελευταίο, γιατί υπάρχει πάντα ένας ελέφαντας στο δωμάτιο, τον θεωρούμε αυτονόητο, αλλά πρέπει να τον ονοματίσουμε και αυτόν. Εφόσον αυτά μπουν σε ένα προγραμματισμό, είτε λέγεται το κομμάτι της σύνδεσης με την ΠΑΘΕ, το κομμάτι της συνδρομικής σύνδεσης, εκεί πια πρέπει να πάμε σε μια διεύρυνση της πελατειακής βάσης και σε συνεργασία με τους γείτονες στα Βαλκάνια, προκειμένου να δούμε την υπαρκτή διάσταση των διαδρόμων που πάμε να ανοίξουμε και ακόμα πιο δυναμικά, επιχειρηματολογώντας γιατί πρέπει τα ελληνικά λιμάνια να ξαναμπούν ακόμα πιο δυναμικά και να κερδίσουν ένα χαμένο έδαφος ή, αν θέλετε, να πρωταγωνιστήσουν έτη περαιτέρω, διότι γεωγραφικά αδιαμφισβήτητα έχουμε τη δυνατότητα. Και το οφείλουμε και στη χώρα να το πράξουμε. Ναι, κύριε Χατζικοσταντίνου. Να συμπληρώσω στον συνάδελφο, τον κύριο Βλάχο, επειδή το συνοριακό σημείο Νυμφαία Μακάζα έχει διτή σημασία. Το μόνο που χρειάζεται είναι μια ρηματική διακοίνωση μεταξύ Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών και Βουλγαρικού Υπουργείου Εξωτερικών. Τίποτε άλλο. Δεν χρειάζεται να δαπανηθεί ούτε €1. Ειδικά τώρα που η Βουλγαρία είναι χώρα μέλος του Σέγγεν. Η σημασία του είναι και για την τουριστική κίνηση, γιατί θα μπορούν να διέρχονται και τουριστικά λεωφορεία. Αυτή τη στιγμή μπορούν να διέρχονται μόνο γεωταχή, κάτω από 3,5 τόνους. Και βεβαίως εμπορευματικές μεταφορές. Χιλιομετρικά, αν διαβάσουμε το χάρτη, η παραγωγική βάση της Βουλγαρίας είναι Πέριξ της Φιλιππούπολης, η μεγάλη παραγωγική βάση. Η χιλιομετρική απόσταση μεταξύ Φιλιππούπολης
και Μπουργκάς είναι μεγαλύτερη από ό,τι είναι μεταξύ Φιλιππούπολης και Αλεξανδρούπολης ή Φιλιππούπολης και Καβάλας. Καταλαβαίνετε τη σημασία που έχει για την ελληνική οικονομία αυτό. Και τι μένει? Μια ρηματική διακοίνωση, η οποία πιστεύω μεταξύ χωρών Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν είναι και τόσο δύσκολο. Τη στιγμή που αντιστοίχως η Ελλάδα παρέχει πολλαπλές εξυπηρετήσεις στη βουλγαρική οικονομία. Αυτό έτσι για να βάλουμε... Απαιτείται βούληση, λέτε, σε πολιτικό επίπεδο για να υπάρξει αυτού του είδους συνέργεια. Επειδή και με άλλη ιδιότητα έχω ασχοληθεί εδώ και δεκαετίες με το συγκεκριμένο θέμα, έχουν περάσει τουλάχιστον 4 κυβερνήσεις όλων των πολιτικών αποχρώσεων και δεν έχουν καταφέρει να δώσουν λύση σε ένα τόσο απλό θέμα. Μάλιστα. Ωραία. 4 λεπτά μας απομένουν. Θα θέσω την τελευταία ερώτηση στον κύριο Τσάρα, γιατί δεν τοποθετήθηκε για το προηγούμενο θέμα, και θα επαναφέρω ένα ζήτημα το οποίο νομίζω είναι σημασίας, κύριε Τσάρα, για την ανάπτυξη της τοπικής οικονομίας σε λιμενικό πάντα επίπεδο. Είναι ο σχεδιασμός και η βούληση της κυβέρνησης, εδώ υπάρχει όντως βούληση και προχωράει η διαδικασία, της δημιουργίας ενός επιχειρηματικού πάρκου στο στρατόπεδο Γκόνου. Μετά το Θριάσιο, λοιπόν, έχουμε την εξέλιξη της δημιουργίας ενός logistics center στο Γκόνου και θα ήθελα να μας πείτε λίγο ποια θα είναι τα ωφέλη για την Θεσσαλονίκη, για τις υποδομές της πόλης και ειδικότερα στο κομμάτι της απασχόλησης, που είναι και το ζητούμενο. Κοιτάξτε, καταρχάς, το στρατόπεδο Γκόνου δεν είναι κάτι καινούριο, έτσι. Και αυτό 30 χρόνια το πολεμάμε. Ξεκόλλησε πάντως. Βεβαίως ξεκόλλησε και επιτέλους η διαδικαστική διαδικασία φαίνεται ότι είναι όριμη. Διαδικασία για την υποβολή προσφορών. Είμαστε στο δεύτερο στάδιο, όπου κάνουμε έναν ανταγωνιστικό διάλογο μεταξύ του ΤΑΙΠΕ, του υπερταμείου τώρα, και των 2 που απομείναμε υποψήφοι. Όμως, από εκεί και πέρα, έχει πολύ μεγάλο, πιστεύω, χρόνο για να... Οι περιβάλλουσες οδοί του στρατοπέδου Γκόνου είναι απαράδεκτες, άμα τις δείτε. Έτσι, η Πόντου, δεν θυμάμαι και τα ονόματα τώρα. Λοιπόν, η μεγαλύτερη είναι η Πόντου, ας πούμε. Χωράει ένα φορτηγό και ένα ποδήλατο. Λοιπόν, δεν είναι δυνατόν να κάνουμε επιχειρηματικό πάρκο τέτοιες 700 στρεμμάτων, που είναι τεράστιο, έτσι, αν το βάλει κάποιος στο μυαλό του, με τέτοιες καταστάσεις. Λοιπόν, η οδική, πάλι δηλαδή η πρόσβαση στο στρατόπεδο Γκόνου, και η σιδηροδρομική και η οδική, θα απαιτήσει αρκετό χρόνο, θα απαιτήσει πόρους οι οποίοι ακόμη δεν έχουν βρεθεί, και αυτοί οι πόροι πρέπει να είναι, από ό,τι φαίνεται, περιφερειακοί, δηλαδή της περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας ή των τοπικών δήμων που δεν έχουν ούτε τα καθημερινά τους να χρηματοδοτήσουν. Επομένως, είναι ένα πολύ καλό σημείο για να αναπτυχθεί ένα νέο θριάσιο πεδίο, ας το πούμε εδώ, το οποίο πράγματι θα το χρειαζόμαστε, διότι και το λιμάνι έχει εγκλωβιστεί μέσα στον ιστό της πόλης. Άρα λοιπόν η ελεύθερη ζώνη του λιμένου σε λίγο, αν όλα πάνε καλά και με την επαύξηση του έκτου προβλήτα έχουμε πολύ μεγαλύτερη διακίνηση εμπορευμάτων, transit, θα χρειαζόμαστε και άλλο χώρο ελεύθερης ζώνης, ελεύθερης τελωνειακής εννοώ, οικονομική ζώνη. Λοιπόν, η οποία δεν φαίνεται ότι μπορεί να είναι δυνατό να γίνει δίπλα στο λιμάνι. Άρα χρειάζεται σύνδεση του λιμένους με το στρατόπεδο Γκόνου, σοβαρή σύνδεση, έτσι ώστε τα transit φορτία να πηγαίνουν εκεί και να παραμένουν εκεί έως ότου κάνεις οτιδήποτε διασαφήσεις και τα λοιπά, για να φύγουν όπου χρειάζεται. Είναι ένα πολύ σημαντικό έργο. Πιστεύουμε ότι πρέπει να γίνει. Προσπαθούμε όλοι μαζί να πετύχουμε. Και θέλω να πιστεύω ότι διαδικαστικά θα το φέρουμε κάπου στην προσφορά, αλλά θα χρειαστεί όλη η πολιτεία να πέσει πάλι εκεί πέρα, προκειμένου να βελτιωθούν οι διάδρομοι του. Σας ευχαριστώ. Εγώ να σας ευχαριστήσω πολύ για τις τοποθετήσεις και για τις σύντομες απαντήσεις, γιατί είναι πολύ βασικό αυτό. Είμαστε ακριβώς στο χρόνο μας. Ευχαριστώ πολύ για την συμμετοχή σας και τις απαντήσεις. Νομίζω γίναμε κατανοητοί και όσους μας παρακολουθούν, και δεν είναι και λίγοι, είναι αρκετοί, να ευχηθώ ότι καλύτερο και καλή συνέχεια στις εργασίες του συνεδρίου. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς.